Καλημέρα, τι σας έχω εδώ? Το πόδι μου. Αλλά το πόδι μου δεν είναι μόνο του. Κοιτάξτε εδώ μια υπέροχη εσπαντρίγια. Κοιτάξτε από κάτω. Κανονική εσπαντρίγια, πλεγμένη σε παπούτσι καλοκαιρινό, σε μποτάκι, το οποίο είναι με ένα καταπληκτικό νήμα. Είναι οικολογικό βαμβάκι, 100% υδρόφυλλο, το οποίο δεν μας πειράζει καθόλου. Πάω να αλλάξω. Λοιπόν, εδώ είμαι. Πάω να βγάλω το παπούτσι και έρχομαι να ξεκινήσουμε. Γιατί έπρεπε να το δείτε. Λοιπόν, φιλιά. Πάμε. Παπουτσώθηκα τώρα και είμαι έτοιμη. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ, το είδατε. Έχουμε ένα φανταστικό καλοκαιρινό μποτάκι με σπαντρίγια από κάτω, νάτι. Εδώ. Το οποίο θα το φοράμε όλο το καλοκαίρι, διότι το νήμα αυτό που το κάναμε είναι eco cotton. Είναι αυτό. Και υπάρχει βέβαια σε πάρα πολύ ωραία χρώματα, έτσι, πάρα πολύ ωραία χρώματα. Εγώ είπα να το κάνω σε ένα καθαρά καλοκαιρινό χρώμα. Η συσκευασία είναι αυτή. Υπάρχει αυτό, ας πούμε, το νούμερο τώρα είναι το 39. Πάντα όμως, σε αυτό, ειδικά την εσπαντρίγια, επειδή την έχω δουλέψει πάρα πολλά χρόνια και πάρα πολύ, πάντα παραγγέλνουμε ένα νούμερο μικρότερο από αυτό που φοράμε. Είναι μεγάλη φόρμα. Οπότε, δηλαδή, αν φοράμε 39, παίρνουμε 38. Φοράμε 40, παίρνουμε το 39. Ένα νούμερο χαμηλότερα θέλει. Έτσι. Λοιπόν, για να μας έρθει ακριβώς το πόδι μας. Λοιπόν, εδώ, αυτό το νήμα είναι κανονικά eco, με πιστοποίηση, 100% κοτόν και υδρόφυλλο. Δηλαδή, δεν πρόκειται να υδρώσει το πόδι μας μέσα. Εδώ μεταξύ και αυτό το υλικό είναι υδρόφυλλο. Οπότε δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μποτάκι που πραγματικά τραβάει τα βλέμματα. Έχω κάνει πάρα πολλά παπούτσια, να πω την αλήθεια, όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά αυτό το μποτάκι, η έμπνευση ήταν από τις χειμωνιάτικες παντοφλίτσες που είχαμε κάνει. Βέβαια, αυτό δεν μπορεί να το κάνουμε παντόφλα, πρέπει να το κάνουμε μποτάκι. Οπότε το σταμάτησα εδώ, έκανα αυτό εδώ, πέρασα τα κορδονάκια, του βάλε και τα καμπανάκια. Και είναι έτοιμο. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε? Θα χρειαστούμε ένα νήμα τέτοιο, το eco cotton. Θα χρειαστούμε 2 καμπανούλες, οι οποίες καμπανούλες υπάρχουν σε ταμπά και καφέ πολύ σκούρο. Μία βελόνα που θα είναι μέσα συσκευασία ειδική για να περάσουμε τον πάτο. Αυτά νομίζω, και ο πάτος φυσικά, έτσι, εντάξει. Δεν νομίζω να χρειαζόμαστε τίποτα άλλο. Αυτό. Έτσι. Είναι υπέροχες. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα ξεκινήσουμε. Πάμε. Να βάλουμε αυτά λίγο κάτω. Ωραία. Και παίρνουμε, καταρχάς ξεκινάμε από τον πάτο. Για να μπορέσουμε να πλέξουμε τον πάτο, ένα λεπτό να βρω την άκρη, γιατί εδώ γίνεται ένας χαμούλης. Εδώ. Λοιπόν. Βάζουμε ένα κομμάτι από το νήμα που θα χρησιμοποιήσουμε, το eco, και περνάμε περιμετρικά με μία ειδική βελονιά που θα σας δείξω τώρα για να ετοιμαστούμε. Ένα λεπτό να περάσει μέσα. Για να ετοιμάσουμε δηλαδή αυτό που πρέπει, για να μπορούμε επάνω του να πλέξουμε μετά. Είναι δηλαδή, τώρα θα σας δείξω ένα λεπτό γιατί βασανίζομαι να περάσω το πέρασα. Όχι, δεν το πέρασα. Λοιπόν, επιτέλους το πέρασα. Τι θα κάνουμε τώρα, βλέπετε εδώ. Κοιτάξτε εδώ τα σπαγκάκια. Τα βλέπετε? Αυτό το πέρασμα θα κάνουμε. Επάνω στους πάτους θα είναι σημαδεμένα τα σημεία που θα μπούμε για να αρχίσουμε να ράβουμε. Ξεκινάμε δηλαδή από το ράψιμο, έτσι. Ένα καλό κόμπο στην άκρη, πολύ καλό όμως, εκεί. Και πάμε. Εδώ, στην πίσω μεριά στη φτέρνα, εδώ ο πάτος έχει ένα επίτηδες μαλακό σημείο, δηλαδή από εδώ μέχρι εδώ, είναι πιο μαλακό για να μπορεί να τρυπιέται. Εμείς λοιπόν εκεί θα πάμε τώρα και θα αρχίσουμε. Θα κάνουμε ένα κομπάκι το οποίο μετά δεν θα μας ενοχλεί γιατί θα το πλέξουμε. Και πάμε τώρα από έξω προς τα μέσα και περνάμε την κλωστούλα αυτή μέσα από τη βελόνα. Και τραβάμε. Να την ξεμπλέξουμε. Ξεμπλέκτηκε. Λοιπόν, πάμε. Τραβάμε αυτό, έτσι. Βάζουμε πάλι τη βελόνα μας εδώ. Βλέπετε τι εύκολα περνάει. Και περνάμε αυτό κάτω από τη βελόνα. Εκεί.
και ξανατραβάμε. Το ισιώνουμε γιατί εκεί. Ωραία. Το είδατε? Λοιπόν, πάμε δίπλα. Βάζουμε πάλι από εδώ μέχρι εδώ. Να το, τρυπάει πάρα πολύ εύκολα και περνάμε αυτό κάτω από τη βελόνα. Δηλαδή, τελαρώνουμε το παπούτσι μας, ώστε να μπορούμε μετά να πλέξουμε επάνω. Πάμε πάλι. Από εδώ, που είναι το μαλακό, και βγαίνουμε πάνω. Παίρνουμε αυτό, το περνάμε από κάτω. Δημιουργούμε τώρα τα στυλάκια για να πλέξουμε. Εκεί, το σφίγγουμε λιγάκι και πάμε. Εκεί. Αυτό το πράγμα θα μου το κάνετε γύρω, όπου υπάρχει τρυπούλα μέχρι να φτάσουμε εδώ, έτσι. Και ανοίγω πάλι. Καταλάβατε τι κάνουμε. Άντε να το δείξουμε άλλη μια φορούλα, να είμαστε σίγουροι ότι το κατάλαβαν όλοι. Λοιπόν, από εδώ, απ' έξω προς τα μέσα, περνάμε τη βελόνα. Το σπάγκο που έχουμε τον περνάμε κάτω από τη βελόνα. Και τραβάμε τη βελόνα. Αυτό. Ξεμπλέκουμε λίγο το νήμα για να είναι εντάξει. Και είμαστε κομπλέ. Να το. Το σφίγγουμε και πάμε παραπέρα. Εκεί πάλι. Λοιπόν, μέχρι το τέλος της σειράς θα μου το κάνετε αυτό. Φτάσαμε στο τέλος. Φτάσαμε στο τέλος, βλέπετε. Λοιπόν, μπαίνουμε στην ίδια τρυπούλα που είχαμε αρχίσει. Περνάμε πάλι αυτό από μέσα. Οπ, εκεί. Τραβάμε. Τελειώσαμε και το τελευταίο. Τι κάνουμε τώρα? Επειδή αυτό το είχαμε ξεκινήσει από μέσα, πρέπει να το γυρίσουμε επάνω και αυτό. Οπότε το κάνουμε έτσι για να μπορούμε να μπούμε εδώ μέσα. Και εδώ λοιπόν τώρα περνάμε, το βλέπετε τι έγινε εδώ, ένα κομπάκι. Ωραία, περνάμε μέσα τη βελόνα μας και σφίγγουμε. Εκεί. Καλά. Αυτό δεν λύνεται, να ξέρετε, αλλά αν θέλετε μπορείτε να του πατήσετε μία εδώ και να το κόψετε. Για πιο ασφάλεια. Εκεί. Να το. Λοιπόν, το κόβουμε εδώ ΣΥΡΙΖΑ και δεν φαίνεται τίποτα. Εκεί. Τελείωσε λοιπόν το τελάρωμά μας. Πάμε τώρα να πλέξουμε. Το βελονάκι μας είναι το νούμερο 3,5. Μπαίνουμε εδώ μέσα, βλέπετε, στο πρώτο στυλάκι. Τραβάμε το νήμα μας. Εκεί. Αφήνουμε αυτό μέσα για να το στερεώσουμε στο τέλος, τώρα δηλαδή που θα πλέκουμε. Και κάνουμε ένα άριχτο. Τραβάμε και αυτό να σφίξει. Λοιπόν. Άλλη μία θηλίτσα. Αρχίζουμε να πλέκουμε όπως κάνουμε στον πάτο της τσάντας, για να καταλάβετε. Εκεί. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Άλλο ένα μέσα εδώ. Και πιάνουμε και την ουρίτσα για να τη σταθεροποιήσουμε. Το βλέπετε? Και πλέκουμε από εδώ και πέρα. Κάναμε 2 εδώ μέσα. Το είδατε, έτσι? Πάμε στο διπλανό του και κάνουμε πάλι 2. Στο κάθε ένα λοιπόν τώρα από εδώ, από τα γεφυράκια που έχουμε δημιουργήσει, πλέκουμε 2 άριχτα για να σταθεροποιήσουμε το παπούτσι μας. Γύρω. Θέλουμε το νήμα μας να είναι πάρα πολύ σταθερό, γι' αυτό έχω χρησιμοποιήσει αυτό. Δεν μπορούσα να χρησιμοποιήσω χοντρύτερο, γιατί θα τρυπάγαμε τη σόλα και θα την καταστρέφαμε. Και ψηλότερο, θα έπρεπε να γίνει πολύ λεπτοκαμωμένο το παπούτσι μας και εγώ ήθελα να είναι μποτίνι. Βέβαια, κάποια στιγμούλα αργότερα θα ξανακάνουμε άλλο παπουτσάκι με πιο ψηλή χλωστούλα, έτσι. Αυτό επί το παπουτσάκι ήθελα να είναι πιο σταθερό. Λοιπόν, τι θα μου κάνετε? Μέχρι το τέλος της σειράς, γύρω παντού, θα μου κάνετε από 2 μέσα σε όλες τις γεφυρούλες. Εντάξει? Λοιπόν, και ανοίγω για να συνεχίσουμε. Λοιπόν, τέλειωσαμε τη σειρά μας, μπαίνουμε στον πρώτο πόντο εδώ, τραβάμε προσεκτικά και κάνουμε ένα βουβό. Κλείσαμε την πρώτη σειρούλα μας. Εντάξει? Λοιπόν, 3 γαϊτανάκια στον αέρα, γιατί από εδώ και πέρα πλέκουμε μόνο με ποδαράκια. 1, 2
3. Λοιπόν, από εδώ και πέρα λοιπόν κάνουμε ένα ποδαράκι σε κάθε θηλίτσα. Εγώ το ζορίζομαι λίγο, παιδιά, εδώ, αλλά τι να κάνουμε για να μπορεί να το πιάνει και η κάμερα. Το πιάνει? Για πάμε πιο ψηλά, μήπως το πιάνει καλύτερα. Εκεί το πιάνει καλύτερα. Λοιπόν, πάμε. Οπότε, εδώ. Ένα ποδαράκι σε κάθε θηλίτσα, γύρω-γύρω θα μου κάνετε. Εκεί. Να το. Ένα ποδαράκι. Για να ξεκινήσουμε μετά το κανονικό μας σχέδιο. Αυτό το νήμα θέλει προσοχή. Έτσι, δηλαδή θα του συμπεριφέρεστε με αγάπη. Να το. Θέλει λίγο προσοχούλα να περνάνε όλα τα σπαγκάκια μέσα στο βελονάκι μας. Αυτό είναι. Επειδή είναι έκο, ήθελα να χρησιμοποιήσω το συγκεκριμένο νήμα για να μην έχουμε πρόβλημα με τα ποδαράκια μας. Εκεί. Έτσι. Λοιπόν, γύρω-γύρω θα μου πάτε μέχρι να φτάσουμε στην άλλη μας πλευρά. Στο τέλος μας. Έτσι. Λοιπόν, πάμε. Συνεχίζουμε. Και ο τελευταίος πόντος. Τι γίνεται εδώ? Εδώ θα μπαίνουμε στο τρίτο, 1-2 στο τρίτο από αυτά που έχουμε φτιάξει στην αρχή, τα 3 γαϊτανάκια. Δεν θα πατάμε στο επόμενο, θα πατάμε πάντα στο τρίτο για να γίνει μαλακούλι το πίσω μας μέρος, έτσι, εκεί. Δηλαδή θα χρησιμοποιήσουμε και την αλυσιδούλα αυτή τη φορά. Λοιπόν, 1, 2, 3 και τι κάνουμε τώρα? Ένα μπρος, ένα πίσω. Παίρνουμε και τραβάμε τον επόμενο πόντο από τα αλυσιδάκι μας μπροστά και πλέκουμε ένα ποδαράκι. Παίρνουμε, τραβάμε τον επόμενο πόντο πίσω και κάνουμε ένα ποδαράκι. Πάμε στον επόμενο, παίρνουμε, τον τραβάμε μπροστά. Ένα μπροστά, ένα πίσω. Εκεί. Στον επόμενο, πίσω. Εκεί. Είδατε τι κάνω? Τραβάω εδώ, το βγάζω και πλέκω ποδαράκι. Αυτό. Λοιπόν, εδώ, μπροστά. Αυτό θα μου το κάνετε μπρος πίσω, μπρος πίσω, μπρος πίσω. Έτσι ακριβώς, τώρα είμαστε στο πίσω. Πίσω, μπρος. Μέχρι να μου φτάσετε κάπου εδώ. Δεν θα μου πάτε μπροστά, θα με περιμένετε. Λοιπόν, φτάστε μου εδώ, ανοίγω για να κάνουμε τη μητούλα. Λοιπόν, ένα μπρος, ένα πίσω, φτάσαμε στο κέντρο. Εδώ λοιπόν στο κέντρο είμαστε ένα εμπρός. Το βλέπετε? Να το σηκώσω λίγο πάνω, να το δείτε καθαρά. Λοιπόν, εδώ είναι ένα εμπρός. Τώρα λοιπόν πάμε στο πίσω. Επειδή είμαστε ακριβώς στο κέντρο, θα πάρουμε πίσω, αλλά θα πάρουμε τα δύο αυτά μαζί. Βλέπετε τι παίρνω? Τα είδατε? Λοιπόν, πολύ προσεκτικά, γιατί δεν είναι εύκολο. Εκεί τα πιάσαμε. Λοιπόν, και το κλείνουμε. Πάμε στο επόμενο. Έτσι, αυτά τα δύο τα έχουμε κλείσει μαζί. Πάμε στο επόμενο εδώ και πιάνουμε μπροστινό. Κανονικά πλέον μέχρι να φτάσουμε πίσω. Πολύ προσεκτικά το νήμα αυτό. Πίσω. Ένα μπρος πάλι, ένα πίσω. Ένα λεπτό, δεν το πιάσαμε. Το πίσω, εκεί. Προσπαθώ να είμαι εντάξει στην κάμερα τώρα και εντάξει, το πιάσαμε. Εκεί. Και πάμε. Ένα μπρος, ένα πίσω, μέχρι να φτάσουμε εδώ. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου. Μόλις φτάσουμε πίσω θα κλείσουμε και θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, τελειώσαμε το κάτω, πάμε στο πάνω. Ωραία. Και τώρα πάμε μία πίσω. Εκεί. Και τελείωσε η σειρά μας. Πάμε εδώ στα 3 που κάναμε στην αρχή και μπαίνουμε στο τρίτο, εδώ πάνω, και κάνουμε ένα βουβό.
Τελείωσε και αυτή η σειρά μας. Λοιπόν, 3 στον αέρα πάλι. 1, 2, 3. Έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε και πάμε μπροστά. Εκεί. Παίρνουμε και πάμε πίσω. Δηλαδή, το τραβάμε πίσω τη θηλιά μας, έτσι. Λοιπόν, εκεί. Συνεχίζουμε λοιπόν με τον ίδιο τρόπο και μία μπρος μία πίσω και φτάνουμε εδώ περίπου. Ανοίγω μετά για να δούμε πώς θα κάνουμε τη μητούλα, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου μία μπρος μία πίσω. Λοιπόν, φτάνουμε σχεδόν στο κέντρο, είμαστε μπροστά. Πίσω. Και τώρα, τι θέλω να προσέξετε. Εδώ είναι το σημείο που είχαμε κλείσει τους 2 πόντους μαζί. Τους είχαμε πάρει πισινούς μαζί. Όταν λοιπόν φτάνουμε σε αυτό εδώ το σημείο που έχουμε ένα μπροστινό εδώ, το κλείσιμό μας και ένα μπροστινό εδώ, τι κάνουμε για να κλείσουμε τώρα, έτσι λοιπόν παίρνουμε, μπαίνουμε στο μπροστινό, παίρνουμε και βγαίνουμε απλώς, έτσι λοιπόν να το ξανακάνω να το δείτε. Αυτό θέλω να μου καταλάβετε γιατί αυτό είναι το βασικό στο παπούτσι. Λοιπόν παίρνουμε και μπαίνουμε και βγαίνουμε, το κρατάμε. Παίρνουμε και μπαίνουμε στο επόμενο μπροστινό. Πηδάμε δηλαδή αυτό που έχουμε κλείσει και μπαίνουμε στο επόμενο μπροστινό. Πόσα έχουμε τώρα? Έχουμε 2, 4, 5. Εδώ λοιπόν προσεκτικά βγάζουμε και τα 5 εκεί και κάνουμε και ένα για να το ασφαλίσουμε. Ωραία. Λοιπόν, τώρα λοιπόν κλείσαμε τα μπροστινά. Αν θέλετε εδώ, για να είστε σίγουροι ότι είναι ο σωστός πόντος, μπορείτε να βάλετε και ένα ποντοδείκτη εδώ, για να ξέρετε για την επόμενη σειρά. Εδώ λοιπόν έχουμε τα κλεισίματα της παντόφλας μας, του παπουτσιού μας, συγγνώμη. Λοιπόν, παίρνουμε, μπαίνουμε στον πίσω πόντο τώρα, τον επόμενο. Και συνεχίζουμε να πλέκουμε κανονικότατα. Εκεί. Αυτό το νηματάκι είναι λίγο σκληρό, θέλει λίγο προσοχή, αλλά είναι πανέμορφο. Δεν ήθελα να το κάνουμε κάτι άλλο, παιδιά, γιατί είναι και βαμβακερόλο βάμβακο, δεν έχουμε πρόβλημα να κάνουμε μύκητες στα πόδια, και υδρόφυλλο. Επειδή λοιπόν είναι καλοκαιρινό παντοφλάκι, ήθελα να είναι σωστό. Εμπρός. Θέλει λίγο προσοχή βασικά το πίσω, αν καταλάβατε, έτσι. Εμπρός, κανονικά, μέχρι το τέλος της σειράς μας. Θα ανοίξω να κλείσουμε και να κάνουμε την επόμενη, έτσι. Φτάνουμε στο τέλος, ένα μπροστινό. Ένα πίσω. Βλέπετε? Και έχουμε φτάσει τώρα στις 3 αλυσίδες. Νάτες. Πατάμε στην τρίτη αλυσιδούλα και κάνουμε ένα βουβό. Τελείωσε και αυτή η σειρά μας. Λοιπόν, 3 στον αέρα πάλι. Πάντα τελειώνουμε δηλαδή με ένα πίσω και την αλυσίδα μας. 1, 2, 3. Λοιπόν. Συνεχίζουμε ένα μπρος, ένα πίσω, έτσι. Μέχρι να φτάσουμε πάλι κάπου στη μέση, πριν τη μέση, θα ανοίξω εγώ πάλι, να δούμε τα κλεισίματα. Αυτή είναι η τρίτη σειρά κλεισίματα. Αυτή λοιπόν, αυτό το κλείσιμο που θα κάνουμε σε αυτή τη σειρά, είναι συνεχόμενο πλέον για όλες τις επόμενες σειρές.
είμαστε στο πίσω. Φτάνουμε στη μύτη δηλαδή τώρα. Θα σας πω εδώ τώρα τι θα κάνουμε. Κάνουμε το πίσω μας. Λοιπόν, και εδώ τώρα, βλέπετε, εδώ έχουμε βάλει τον ποντοδείκτη, είναι το κλείσιμό μας. Πάντα θα κοιτάμε το μπροστινό, το πριν και το μετά. Δηλαδή, πάντα θα κοιτάμε αυτό και το μετά. Και τι θα κάνουμε? Θα πιάνουμε αυτό, αυτό και αυτό μαζί και θα τα κλείνουμε συνέχεια. Δηλαδή, το μπροστινό, το πριν, το κλείσιμό μας και το μετά. Πάμε να το κάνουμε. Αυτό λοιπόν θα το κάνουμε σε όλες τις σειρές από εδώ και πάνω. Πάμε να το κάνουμε να το δούμε. Λοιπόν, προσέξτε με λίγο καλά εδώ. Εδώ είναι όλη η ιστορία του παπουτσιού. Έτσι, λοιπόν, παίρνουμε. Πιάνουμε τον μπροστινό. Εκεί. Ξαναπαίρνουμε, μπαίνουμε και πιάνουμε το κεντρικό αυτό που έχουμε κλείσει. Το κρατάμε και αυτό. Παίρνουμε και μπαίνουμε στο επόμενο μπροστινό. Δηλαδή, μπροστινό, κλείσιμο, μπροστινό. Παίρνουμε κλωστούλα και πολύ προσεκτικά το περνάμε απ' όλα. Προσεκτικά να περάσει. Εκεί. Και εδώ. Το σφίγγουμε και κάνουμε ένα σφίξιμο. Έτσι, λοιπόν, πάμε τώρα. Δεν έχουμε πλέον τίποτα, κανένα πρόβλημα. Αυτό εδώ είναι. Τώρα λοιπόν ο επόμενος μας πόντος, όπως και εδώ, είναι ανάποδος. Δηλαδή εμείς θα κοιτάμε μόνο το πριν το κλείσιμο, το μπροστινό, και το μετά το κλείσιμο το μπροστινό. Και θα τα κλείνουμε αυτό, το κλείσιμο και αυτό μαζί. Τίποτα άλλο. Λοιπόν, εάν θέλουμε βέβαια εδώ, βάζουμε και ένα ποντοδείκτη για να ξέρουμε στην επόμενη σειρούλα ότι θα πιάσουμε αυτό και τον επόμενο. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, εδώ τώρα είμαστε πίσω. Εδώ ακολουθούμε πλέον τη σειρά μας, το πρόγραμμά μας κανονικότατα. Ανάποδη, πίσω δηλαδή. Καλή, μπροστά. Ανάποδη πίσω. Τώρα θέλω να σας δείξω κάτι. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα στην επόμενη σειρά. Ο πριν το κλείσιμο είναι αυτός. Το βλέπετε? Ο πριν το κλείσιμο είναι αυτό. Αυτό είναι το κλείσιμο. Και ο επόμενος είναι αυτός. Αυτό λοιπόν, αυτό και αυτό θα το κλείσουμε στην επόμενη σειρά μαζί. Δηλαδή έτσι θα πηγαίνει συνεχώς. Πάμε τώρα να φτάσουμε πίσω, να κάνουμε άλλο ένα κλείσιμο. Και μετά θα σας πω πόσες ακτινούλες θα μου κάνετε για να ανοίξω πάλι να συνεχίσουμε. Φτάσαμε στις 3 αλυσιδούλες, μπαίνουμε στην τρίτη αλυσίδα, κάναμε τον πίσω πόντο, φτάσαμε στην αλυσιδούλα μας και κάνουμε ένα βουβό. Ξανανεβαίνουμε πάλι κανονικά με 3 αλυσιδούλες και πάμε τώρα πάλι στον μπροστινό τον πόντο, κανονικά ό,τι κάναμε μέχρι τώρα, και θα φτάσουμε στη μητούλα να κάνουμε άλλη μία φορά. Ένα λεπτό, γιατί κάτι δεν έπιασα καλά εδώ. Λοιπόν, θα κάνουμε άλλη μία φορά το κλείσιμό μας για να είμαστε σίγουροι ότι το καταλάβαμε όλοι. Και μετά θα σας πω πόσες ακτινούλες θα μου κάνετε. Θα σας εξηγήσω ποιες είναι οι ακτινούλες, έτσι. Πόσες ακτινούλες θα μου κάνετε και θα ξανανοίξουμε το βίντεο, έτσι. Λοιπόν, εδώ έχω κάνει το πίσω και αυτό είναι το τελευταίο μπροστινό πριν το κλείσιμο, έτσι. Λοιπόν, τι κάνω? Παίρνω και μπαίνω κάτω από αυτό. Τραβάω. Έτσι. Ένα. Βγάζω τον ποντοδείκτη. Ξαναπαίρνω και μπαίνω στο κλείσιμό μου. Όλο μαζί το αγκαλιάζω. 2. Ξαναπαίρνω και μπαίνω στο επόμενο μπροστινό. 3. Λοιπόν, έχω 5 τώρα στο βελονάκι μου. 1, 2, 4, 7. 2, 4, 6 και ένα που είχα στο βελονάκι μου, 7. Προσπαθούμε λοιπόν τώρα με πολύ προσοχή να περάσουμε όλα αυτά μαζί. Θα τα περάσουμε. Εκεί.
Και εκεί. Θέλει λίγο προσοχή εδώ μπροστά, γιατί είναι πολλά και το νήμα είναι έκο και είναι εκεί. Και το σφίξαμε. Λοιπόν, τώρα ο επόμενος πόντος μας είναι αυτός ο πίσω. Παίρνουμε λοιπόν, μπαίνουμε και κάνουμε πίσω μέχρι να φτάσουμε πάλι στη φτέρνα μας. Έτσι. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε στη φτέρνα, τι κάνουμε? Συνεχίζουμε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή, σταθείτε να κάνουμε και το επόμενο μπροστινό για να σας εξηγήσω. Να είμαστε σίγουροι. Θέλει λίγο ειδικό χειρισμό το νήμα. Λοιπόν, εδώ. Εδώ λοιπόν, στο κλείσιμό μας, βάζουμε ένα μάρκερ. Εδώ είναι που κλείσαμε. Στην επόμενη λοιπόν σειρά τώρα, πάμε. Κάνουμε εδώ τον ανάποδό μας, εδώ. Πιάνουμε αυτό και αυτό μαζί και το κλείνουμε. Εδώ λοιπόν δημιουργούνται κάποιες ακτίνες. Το βλέπετε, 1, 2, 3 και με αυτή που χρησιμοποιήσαμε τώρα 4 ακτίνες. Το βλέπετε, 1, 2, 3, 4. Συνεχίζουμε λοιπόν ακριβώς με τον ίδιο τρόπο να κλείνουμε μέχρι να έχουμε 8. Πάμε εδώ να δούμε. Λοιπόν, εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε στην 8η ακτίνα, ανοίγω για να κάνουμε μετά το πάνω κομμάτι, το οποίο είναι πιο απλό γιατί πλέκεται έτσι. Ωραία, λοιπόν. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Εδώ είμαστε. Εντάξει. Λοιπόν, φτάστε μου το εδώ. Κλείνουμε όπως είπαμε αυτό και αυτό μαζί. Έτσι. Μέχρι να γίνουν αυτά 8 ακτινούλες. Λοιπόν, και ανοίγω μετά για να συνεχίσουμε το πάνω του κομμάτι. Έχουμε τελειώσει τα κλεισίματα. Έχουμε τελειώσει το βασικό κομμάτι δηλαδή του παπουτσιού. Φτάσαμε εδώ πίσω, το κλείσαμε με ένα βουβό. Να το πέρασα λίγο από μέσα, θα το στερεώσω εγώ μετά, έτσι, εδώ μέσα. Και πάμε τώρα να κάνουμε το από πάνω κομμάτι. Το από πάνω κομμάτι τι κάνουμε? Αφήνουμε 1-2 καθαρά, μπαίνουμε στο τρίτο, 1-2 καθαρά, μπαίνουμε στο τρίτο και αρχίζουμε να πλέκουμε πλέον κανονικά ίσιο, όχι κυκλικό πλέον. Λοιπόν, πάμε εδώ, τραβάμε. Αυτά τα 3 γαϊτανάκια που θα κάνουμε τώρα, θα τα χρησιμοποιήσουμε λίγο χαλαρά, θα τα χρησιμοποιήσουμε για να περάσουμε μετά το κορδόνι. Έτσι. Μπαίνουμε δηλαδή, ξεκινάμε από την ανάποδη, στο μέσα. Εδώ είναι οι καλές, αυτές είναι οι ανάποδες. Ξεκινάμε από την ανάποδη. Κάνουμε 3. Μπαίνουμε, παίρνουμε και αρχίζουμε λοιπόν τώρα κανονικά μία μπρος, μία πίσω, μέχρι τον άλλο ποντοδείκτη. Να το, μία μπρος, μία πίσω, μέχρι τον άλλο ποντοδείκτη. Αυτό. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε στον άλλο ποντοδείκτη, ανοίγω για να γυρίσουμε στην επόμενη σειρούλα μας. Φτάσαμε λοιπόν στην άλλη πλευρά, την ανάποδη της άλλης πλευράς. Έτσι λοιπόν, βγάζουμε τον ποντοδείκτη μας και κάνουμε ένα ποδαράκι. Εκεί, σκέτο. Αυτό το ποδαράκι το θέλουμε λίγο χαλαρό, γιατί και σε αυτή την τρυπούλα θα περάσουμε κορδονάκι. Λοιπόν, ανεβαίνουμε πάλι με 3 χαλαρά. 2, 3 χαλαρά. Έτσι, λοιπόν, και πάμε τώρα εδώ, γυρίζουμε. Ο πρώτος πόντος που συναντάμε είναι αυτός. Από πίσω. Θα σου να πάρουμε. Εκεί. Τώρα λοιπόν πλέκουμε στο ίσιο κομμάτι. Έναν πίσω. Ο επόμενος είναι ο μπροστινός, αυτός. Όπου μας έφυγε. Όχι, το πιάσαμε. Λοιπόν, παίρνουμε πίσω. Δεν πήραμε. Πίσω. Μπρος.
πίσω, εμπρός. Έτσι λοιπόν πάμε μέχρι την άλλη άκρη. Μόλις φτάσουμε στην άλλη άκρη θα σας ξαναδείξω πώς ανεβαίνουμε, έτσι, για να δημιουργήσουμε τα στυλάκια για να περάσουμε μετά το κορδονάκι. Εσείς μου κάνετε πίσω μπρος μέχρι το τέλος της σειράς. Μας έμεινε ένας πόντος ακόμη πισινός. Εκεί. Να τον πιάσουμε καλά. Εκεί. Και πάμε εδώ τώρα και κάνουμε ένα ποδαράκι εδώ. Χαλαρά. Χαλαρά για να περάσουμε μετά, είπαμε, το σπαγκάκι που θα το δέσουμε. 3 γαϊτανάκια χαλαρά στον αέρα. Γυρίζουμε και πάμε για την τρίτη σειρά. Λοιπόν, ο πρώτος πόντος εδώ είναι μπροστινός, τον βλέπουμε, νάτος. Πάμε λοιπόν με τον ίδιο τρόπο, αυτή είναι η τρίτη σειρά, πάμε να κάνουμε 5 σειρούλες, όπως αυτές που σας έδειξα ακριβώς, 5 σειρές και ανοίγουμε, να ολοκληρώσουμε το παπουτσάκι μας, να βάλουμε να το στολίσουμε, έτσι. Λοιπόν, θέλω 5 σειρούλες. Τελειώσαμε λοιπόν και την πέμπτη σειρά, κάναμε και το τελευταίο μας ποδαράκι εδώ πέρα, κόβουμε, τελειώσαμε, το περνάμε από μέσα, προσεκτικά, έλα, γιατί να βασανίζομαι, και το σφίγγουμε. Λοιπόν, το πάμε εδώ και το στερεώνουμε πολύ προσεκτικά. Όλες αυτές τις κλωστούλες μετά τις στερεώνουμε, έτσι, όλες. Προσεκτικά, προσεκτικά, όλες. Πιάνουμε λίγο από εδώ, το περνάμε μέσα, έτσι κι αλλιώς δεν φαίνεται. Το πάμε λίγο πιο κάτω, εκεί, και το κόβουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα να σας δείξω, εδώ έχουν δημιουργηθεί 5 τρυπούλες. 1, 2, 3, 4, 5 τρυπούλες. 5 είναι, έτσι. Όσες και οι σειρές μας. Εδώ λοιπόν και από την άλλη πλευρά που έχουμε άλλες 5, 1, 2, 3, 4, 5, είναι εκεί που θα περάσουμε το κορδονάκι. Πώς θα κάνουμε τώρα το κορδονάκι, είναι το ζητούμενο. Το κορδονάκι έχω κόψει εγώ ένα κομματάκι νήμα. Αυτό το κομματάκι το νήμα, αν υπάρχει ένας άνθρωπος κοντά σας, θα κρατήσει τη μία μεριά σταθερή και εσείς θα μου στρίψετε όλο το νήμα δεξιόστροφα, όλο το νήμα, μέχρι να μικρύνει, να γίνει πάρα πολύ συμπαγές. Εάν δεν έχετε άνθρωπο κοντά σας, μπορείτε να δέσετε αυτή την άκρη στην πετούγια της πόρτας και να αρχίσετε πάλι να στρίβετε δεξιά μέχρι να στρίψει πάρα πολύ αυτό. Αφού λοιπόν στρίψει πάρα πολύ, το γυρίζουμε στο κέντρο, το κρατάμε από τις δύο άκρες, το αφήνουμε και αυτό γυρνάει μόνο του. Λοιπόν, εγώ θα με βοηθήσει λίγο ο Παναγιώτης να το στρίψω καλά και θα ανοίξω την ώρα που είναι πλέον να ενώσω τις δύο άκρες. Λοιπόν, στρίψαμε εγώ και ο Παναγιώτης δεξιόστροφα και οι δύο, ένας απέναντι από τον άλλον, αλλά προς τα δεξιά και οι δύο το κορδόνι, πολύ. Έπιασα λοιπόν εδώ τις δύο άκρες, το βλέπετε, το κέντρο και τις δύο άκρες. Όταν το αφήσω θα δείτε ότι θα γίνει κορδόνι τώρα, το βλέπετε. Τα αφήνουμε να στρίψει πολύ. Τραβάμε εδώ κάτω να το ισιώσουμε. Το κρατάμε όμως στις δύο άκρες, έτσι. Τραβάμε κάτω να το ισιώσουμε, το βλέπετε. Λοιπόν, τα αφήνουμε και κοιτάξτε να δείτε. Οπ! Έγινε ένα υπέροχο κορδόνι. Λοιπόν, το βλέπετε. Αυτό. Είναι κορδονάκι. Τι κάνουμε τώρα για να μην μας ξεστρίψει. Από μια πλευρά δεν έχει φόβο, από εδώ, που είναι το γύρισμα. Εδώ λοιπόν τώρα του κάνουμε ένα κόμπο. Για να μην μας ξεστρίψει. Και το κορδόνι μας είναι έτοιμο. Τώρα τι θα κάνουμε. Θα πάμε λοιπόν εδώ. Εκεί. Το στρίψαμε. Εκεί. Ωραία. Λοιπόν. Τι κάνουμε τώρα. Πάμε εδώ. Περνάμε στο πρώτο τρυπάκι. Εδώ το κορδόνι.
και την άλλη μεριά, στο άλλο τρυπάκι το πρώτο πάλι. Εδώ είναι το πρώτο. Ισιώνουμε τα δύο κορδόνια, να είναι ίσια για να ξέρουμε πού πάμε. Λοιπόν, αυτό τώρα το πάμε στο δεύτερο. Όπως περνάμε τα παπούτσια μας δηλαδή. Ωραία. Το επόμενο είναι εδώ. Να το. Μετά πάμε στο τρίτο. Και αυτό στο τρίτο. Κανονικά, έτσι. Δηλαδή δεν βλέπω κάτι περίεργο, όπως περνάμε τα κορδόνια μας. Τον κόμπο αυτό, ναι, μετά θα τον κόψουμε γιατί θα βάλουμε το καμπανάκι. Εκεί. Λοιπόν, πάμε τώρα στο τέταρτο. Από εδώ. Να περάσει μέσα ο κόμπος, εκεί. Ωραία. Και από εδώ στο τέταρτο. Και πάμε και στο τελευταίο. Και τα περάσαμε τα κορδόνια μας, να τα... Έτσι. Τώρα τα σφίγγουμε βέβαια όσο θέλουμε, έτσι. Λοιπόν, το δένουμε. Φιωγκάκι. Και πάμε να περάσουμε τώρα τα καμπανάκια. Περάσαμε αυτό που είναι με τον κόμπο. Τραβάμε λίγο να περάσει, αν μπορούμε, ο κόμπος μέσα. Πέρασε. Λοιπόν, και τώρα εδώ θα κάνουμε κάνα 2 κόμπους ακόμα για να το χοντρίνουμε, να μπορέσει να σταθεροποιηθεί το καμπανάκι μας, έτσι. Προσεκτικά όμως, εκεί. Κι άλλον έναν μπορεί να χρειαστεί. Βασικά για να μην μας φύγει, έτσι. Νομίζω εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, τραβάμε το καμπανάκι κάτω. Εκεί δεν φεύγει πια. Και του κόβουμε το μουστάκι. Έτοιμο το ένα. Εκεί. Πάμε στο άλλο καμπανάκι. Εδώ. Αυτό είναι πιο εύκολη κατάσταση γιατί δεν έχουμε τέτοιο. Οπότε το περνάμε από μέσα. Ένα λεπτό. Κάνουμε ακριβώς το ίδιο δηλαδή. Εν ολίγης, μην σας κουράζω. Το περνάμε μέσα. Κάνουμε κάνα 2-3 κόμπους. Και εδώ. Για να χοντρίνει. Αυτός δεν νομίζω να θέλει, άλλον ένα θα θέλει. Αυτόν. Εκεί, μια χαρά είναι. Εκεί. Το περνάμε και αυτό μέσα. Και έτοιμο το καμπανάκι. Λοιπόν, έτοιμα και τα καμπανάκια. Τώρα, το μόνο που έχει μείνει τώρα είναι να μου ράψετε αυτό εδώ και τελείωσε το παπουτσάκι. Θα το φορέσω να το δούμε, έτσι. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Τίποτα άλλο. Αυτό. Και τελείωσε και το άλλο μας παπουτσάκι, έτσι. Λοιπόν, και ανοίγω να τα δούμε έτοιμα. Τα καλοκαιρινά μας μποτάκια είναι έτοιμα. Να τα. Δεν είναι υπέροχα? Λοιπόν, είναι ακριβώς ό,τι πρέπει να φοράμε στα πόδια μας το καλοκαίρι. Δηλαδή, οικολογικό βαμβάκι αυτό ολοβάμβακο, υδρόφυλλο, από κάτω η σόλα εσπαντρίγια κανονική βαμβακερή. Μπορούν να πληθούν κανονικά και στο πλυντήριο, δεν έχουν πρόβλημα, είναι όλο βαμβάκι, στους 40 φυσικά. Τι περισσότερο να ψάχνουμε για ένα φανταστικό δώρο για τον εαυτό μας και για οποιοδήποτε δικό μας άνθρωπο. Λοιπόν, τι χρειαστήκαμε γι' αυτό, να ολοκληρώσουμε. Χρειαστήκαμε 2 Eco Cotton, το extra large όμως, χοντρό.
Ένα σετ εσπαντρίγες. Εγώ χρησιμοποίησα το 38. Θέλω να σας το διευκρινίσω και πάλι, επειδή η εσπαντρίγια είναι λίγο μεγαλύτερο σαν νούμερο. Αν φοράτε 39 που φοράω εγώ, θα πάρετε το 38, έτσι. Εγώ δηλαδή χρησιμοποίησα το 38 για μένα, ενώ φοράω 39. Δηλαδή ένα νούμερο μικρότερο αν θέλετε να παραγγείλετε, έτσι. Λοιπόν, χρειαστήκαμε το βελονάκι μας το 3,5, 2 ταμπελάκια handmade και 4 καμπανούλια έτσι για ομορφιά. Λοιπόν, αυτά ήταν όλα που χρειαστήκαμε για να φτιάξουμε αυτό το υπέροχο ζευγάρι της σπαντρίγες. Πιστεύω να σας άρεσε. Εγώ πραγματικά το διασκεδάζω κάθε πρωί μαζί σας, ειλικρινά το λέω. Η παρέα μας έχει μεγαλώσει και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Εάν λοιπόν σας άρεσε το βιντεάκι και δεν έχετε κάνει εγγραφή ακόμα στο κανάλι μας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, πατήστε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Βρέστε μας και σε όλα τα social media, TikTok, Instagram, Facebook, αυτό. Μπέστε αν θέλετε και στο site μας, pleximo-rapsimo-και-έντυμα.gr. Θα βρείτε όλα τα υλικά που χρησιμοποιώ εγώ εδώ και πολλά ακόμα, πάρα πολλά. Και πιστεύω σε πολύ καλές τιμές, τα έχω κρατήσει νομίζω. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να προσέχετε τον εαυτό σας, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά.